Από το κεφάλαιο 10 υπάρχει μια σειρά ασκήσεων. Είχαμε ξεκινήσει, είχαμε δει ορισμένες στο μάθημα. Είχαμε δει την 10, αν θυμάμαι καλά, μισό λεπτό, να βρω και εγώ τις σημειώσεις. Είχαμε δει τη 10-2-1, τη 10-2-1. Είχαμε δει την 10-2-3, όπου εκεί είχαμε μιλήσει για ένα παραδειγματάκι για παλμό που κουβαλάει μαζί ένα μικρό πιλωτικό σήμα που χαλάει λίγο την πιθανότητα σφάλματος, αυξάνει ουσιαστικά την πιθανότητα σφάλματος και θεωρούσαμε μία σύμφωνη PSK. Γενικά υπάρχουν κάποιες ασκήσεις, οι οποίες για να λυθούν θα πρέπει στην ουσία να χρησιμοποιήσουμε κάποιους συγκεκριμένους τύπους που υπολογίζουν την ενέργεια του παλμού του ενός, την ενέργεια του δεύτερου παλμού. Αν θεωρήσεις λοιπόν ότι χρησιμοποιούμε, για παράδειγμα, έναν παλμό ένα παλμό P του TAF και έναν παλμό Q του TAF, για να κάνω έτσι μια μικρή σύνδεση με τα προηγούμενα, εμείς πρέπει και θέλουμε να υπολογίζουμε για αυτό το σχήμα σηματοδοσίας με 2 μόνο σύμβολα και θέλουμε να υπολογίσουμε την πιθανότητα σφάλματος, το bit error rate στην ουσία, χρειάζεται να κάνουμε μία μικρή προεργασία, να υπολογίσουμε το εB, την ενέργεια δηλαδή του παλμού του ενός, την ενέργεια του παλμού του άλλου, την ενέργεια του PQ, για να βρούμε μετά, χρησιμοποιώντας τον τύπο κάτι αντίστοιχο με αυτό, επ και εq μείον 2 φορές τον επq διά 2 νη. Αυτό. Θυμίζω ότι η ενέργεια του παλμού ή των 2 παλμών, ανάλογα με το σχήμα που έχουν, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να υπολογίσω την ενέργεια του bit, και η ενέργεια του bit δίνεται ως επ και εq δεύτερα. Και είχαμε κάνει όλη την ανάλυση σε περίπτωση που έχω τον on-off, όπου έχω παλμό και δεν έχω, άρα αυτό είναι 0. Άρα η ενέργεια του bit είναι η μισή ενέργεια του παλμού. Σε περίπτωση που έχω την πολική, που έχω θετικό παλμό και αρνητικό παλμό, εδώ έχω 2 φορές το επ δια 2, δηλαδή επ ίσον με επ και διάφορες άλλες περιπτώσεις. Θυμίζω ότι το κατόφλι, μιλάμε τώρα για σύμβολα τα οποία είναι ισοπίθανα, είναι επ μείον εq δεύτερα. Ο παλμός P του TAF είναι ο άσος, ο παλμός Q του TAF είναι ο 0. Έτσι πάει με αυτή τη σειρά. Και βέβαια, εντάξει, το προσαρμοσμένο φίλτρο είναι πάντα προσαρμοσμένο στην διαφορά του θετικού μείον τον αρνητικό παλμό και θυμάστε ότι είναι αυτό το πράγμα. Τώρα, αν έχω δεν έχω Q, αλλά έχω μόνο έναν παλμό, που συνήθως αυτό εξέτασα στην αρχή και έκανα λίγο μετά τη γενίκευση χρησιμοποιώντας 2 διαφορετικούς παλμούς, τότε τα πράγματα απλοποιούνται αρκετά. Η άσκηση λοιπόν που είχαμε λύσει, η 10-2-3, έχει 2 διαφορετικούς παλμούς. Έχει έναν παλμό P, που είναι ο α ρίζα, ένα πλη μη τετράγωνο κος ωμέγα σε τ κλπ. Και έχει και ένα Q, που είναι το μείον αυτός ο παλμός. Και θέλαμε να υπολογίσουμε, λοιπόν, να επαληθεύσουμε μάλλον ότι το σφάλμα δίνεται από αυτήν εδώ τη σχέση. Άρα έπρεπε να υπολογίσουμε την ενέργεια του παλμού P, την ενέργεια του παλμού Q, και μετά την ενέργεια του παλμού PQ. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να υπολογίσουμε ή υπολογίσαμε κάποια ολοκληρώματα. Τον P τετράγωνο, δηλαδή υπολογίσαμε αυτό εδώ. Αυτή είναι η ενέργεια του P.
Αυτή είναι η ενέργεια του Q. Και αυτή εδώ είναι ενέργεια επsilon-PQ. Και αυτά μπαίνουν μετά σε αυτόν εδώ τον τύπο, με τις αντίστοιχες πράξεις και ό,τι μας δίνει, για να κάνουμε, ή σε αυτόν εδώ τον τύπο για να βρούμε την ενέργεια του bit κλπ. Ή σε αυτόν εδώ τον τύπο για να βρούμε αυτό. Λοιπόν, άρα πρέπει να υπολογίσουμε την ενέργεια, το ολοκλήρωμα στην ουσία κάποιων μάλλον σημάτων, κυματομορφών. Μία συνηθισμένη κυματομορφή την οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε θα μπορούσε να είναι αυτή. Και κάνω ένα μικρό παράδειγμα, μόνο και μόνο για να μπορέσω έτσι να δείξω τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσες να υπολογίσεις, έστω ότι ο παλμός σου είναι ο α επί ημίτονο ωμέγα σε τε. Πες ότι είναι αυτός. Έχεις ένα λοιπόν ημιτονικό παλμό, έτσι. Και θέλεις να υπολογίσεις την ενέργειά του. Η ενέργειά του λοιπόν εδώ, επ, είναι, με τι είναι ίσο? Είναι ίσο με ολοκλήρωμα μέσα στο διάστημα που διαρκεί αυτός ο παλμός, άρα στο ταφ β, που είναι ας πούμε μια περίοδος, α επί ημίτονο ωμέγα σε τε, τετράγωνο, δτ. Αυτό είναι α τετράγωνο επί ημίτονο τετράγωνο ωμέγα σε τε, δτ. Εντάξει. Το α είναι ένας αριθμός, άρα βγαίνει έξω, α τετράγωνο, ολοκλήρωμα, ημίτονο τετράγωνο ωμέγα σε τε, δτ. Εντάξει, έχουμε αυτό. Θέλω λοιπόν να υπολογίσω αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Ξέρω από τριγωνομετρία ότι, και αυτό με βοηθάει πολύ όταν θέλω να υπολογίζω τέτοια ολοκληρώματα, όταν έχω ημίτονα, συνημίτονα κλπ. Ότι το ημίτονο τετράγωνο με τι είναι ίσο? Είναι ίσο με 1 μείον cos του 2 φορές ημίτονο δεύτερα. Άρα γλιτώνω αυτό το τετράγωνο από εδώ, αντικαθιστώντας το με αυτό. Δηλαδή, μπορώ να γράψω αυτό το πράγμα να είναι ίσο με α τετράγωνο ολοκλήρωμα. Αντί να γράψω λοιπόν το ημίτονο τετράγωνο, να γράψω 1 πλην cos 2 ωμέγα σε τε δεύτερα επί δτ. Αυτό λοιπόν είναι, το σπάω, είναι 1 δεύτερο πλην cos 2 ωμέγα σε τε δεύτερα, άρα είναι α τετράγωνο ολοκλήρωμα και έχω αυτό. Δηλαδή είναι α0 τα β 1 δεύτερο δτ πλην cos 2 ωμέγα σε τε δια 2 δτ. Τώρα τα ολοκληρώματα αυτά είναι εύκολο να υπολογιστούν, γιατί εδώ αυτό το 1 δεύτερο βγαίνει έξω, είναι α τετράγωνο δεύτερα, ωραία, και έχω εδώ πέρα ουσιαστικά ένα ολοκλήρωμα από 0 μέχρι τα β του δτ. Δηλαδή είναι αυτό. Και αυτό εδώ, πάλι το 2 βγαίνει έξω, έχω ένα ολοκλήρωμα, αυτό. Το πρώτο υπολογίζεται. Γιατί ένα ορισμένο ολοκλήρωμα του ταφ από τα β μέχρι 0 είναι ταφ β ουσιαστικά. Άρα αυτό είναι α τετράγωνο δεύτερα επί ταφ β. Πλην 0 και καλά, αλλά ουσιαστικά είναι ταφ β. Πλην α τετράγωνο δεύτερα, αυτό εδώ το ολοκλήρωμα τώρα, είναι ένα κλασικό ολοκλήρωμα συνημίτονο χ. Το συνημίτονο χ, τι ολοκλήρωμα έχει? Ημίτονο χ. Μόνο που επειδή δεν έχω χ, ταφ δηλαδή, αλλά έχω και έναν συντελεστή μπροστά, το 2 ωμέγα σε, είναι 2 ωμέγα σε, από 0 μέχρι τα β. Δηλαδή, είναι α τετράγωνο δεύτερα ταφ β, πλην α τετράγωνο δεύτερα. Πόσο κάνει αυτό? Ημίτονο 2 φορές ωμέγα σε επί ταφ β, δια 2 ωμέγα σε, πλην ημίτονο
2 φορές ωμέγα σε επί 0, βάζω από ταύτο 0, ορισμένο ολοκλήρωμα είναι, προς 2 ωμέγα σε. Δηλαδή εδώ έχω το ημίτονο του μηδενός. Μα το ημίτονο του μηδενός πόσο μου κάνει? 0. Και μου μένει αυτό εδώ το πράγμα που με εκνευρίζει. Έχω δηλαδή εδώ μέσα το 2 ωμέγα σε ταφ β. 2 ωμέγα σε ταφ β. Τι είναι αυτό το πράγμα? Για να αλλάξω λίγο το ωμέγα σε. Το ωμέγα ξέρω πόσο κάνει. 2πf. Ή τόσο. Ή 2π επί τη συχνότητα ή 2π προς την περίοδο. Άρα πόσο κάνει το 2 ωμέγα σε επί ταφ β? Αν κάνω αντικατάσταση, αυτό θα είναι 2, αντί για ωμέγα σε θα γράψω αυτό, επί ταφ β. Δηλαδή κάνει 4π. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα εδώ μέσα μου κάνει 4π. Δηλαδή εδώ πέρα είναι το ημίτονο του 4π. Τι είναι το 4π? Ένας ναοτριγωνομετρικός κύκλος, 0π. Άρα 4π είναι 2 και άλλα 2. Εδώ. Πόσο είναι το ημίτονο του 4π? Όσο είναι το ημίτονο του μηδενός. Πόσο είναι το ημίτονο του μηδενός? 0. Άρα έχω αυτόν τον όρο μείον α τετράγωνο δεύτερα επί 0 πλην 0 επί 0. Άρα όλο αυτό πάει 0. Άρα τελικά η ενέργεια του παλμού τι είναι? Α τετράγωνο δεύτερα ταφ β. Όταν έχω λοιπόν τετραγωνικό, ημιτονικό παλμό της μορφής α ημίτονο ωμέγα σε τ, αυτό είναι το αποτέλεσμα που βρίσκω. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο το υπολογίζω. Εντάξει. Χρησιμοποιείται και στις ασκήσεις. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, επειδή το κάναμε γρήγορα την Τετάρτη και θέλει να το δει αναλυτικά πώς γίνεται το ολοκλήρωμα, έτσι λύνεται. Όχι με αυτά τα νούμερα, γιατί τώρα εμάς, ας πούμε, η άσκηση, η 10-2-3 που λύσαμε, ο παλμός είναι άλλου είδους. Είναι α επί ρίζα 1 πλην μη τετράγωνο, αλλά έχει το συνημίτονο μέσα και το ημίτονο μέσα. Η λογική είναι πάντα αυτή. Επειδή η ενέργεια υψώνεται το σήμα σου στο τετράγωνο, και επειδή θα έχεις συνημίτωνα τετράγωνο ή ημίτονο τετράγωνο, να θυμάστε πάντα το εξής, ότι ισχύει ημίτονο τετράγωνο είναι 1 πλην κος 2 θήτα δεύτερα. Αυτό είναι ο τύπος. Απ' την άλλη, συνημίτονο τετράγωνο είναι 1 συν κος 2 θήτα δεύτερα. Άρα μπορείς να κάνεις αντικατάσταση όταν έχεις μέσα σε ολοκληρώματα τετράγωνα, αντικαθιστάς το τετράγωνο με αυτό. Σπάει σε ένα δεύτερο που είναι ωραίο για το ολοκλήρωμα, γιατί είναι ένας σταθερός αριθμός που βγαίνει, μείον cos 2 θήτα δεύτερα, και να θυμάσαι ότι το ολοκλήρωμα του συνημιτώνου είναι το ημίτονο. Άρα είναι ημίτονο 2 θήτα, απλά επειδή έχεις και ένα διάρρη μπροστά, αν είναι ντε θήτα, έτσι, επειδή έχεις ένα διάρρη μπροστά, είναι δια 2. Και αν είναι ορισμένο το ολοκλήρωμα από α μέχρι β, είναι από α μέχρι β. Δηλαδή είναι ημίτονο του 2β δεύτερα πλην ημίτονο του 2α δεύτερα. Αυτή είναι όλη η λογική με τις πράξεις. Γι' αυτό και είναι εύκολο να βγουν αυτά. Είναι πολύ εύκολο να βγουν. Αρκεί να έχεις στο μυαλό σου αυτούς τους τύπους. Λοιπόν, να κλείσω να κάνω μία άσκηση. Με αυτή τη λογική, λοιπόν, μπορεί να επαληθευτεί μάλλον η 10-2-3, η άσκηση 10-2-3, που την λύσαμε και να δείτε τα αποτελέσματα. Εδώ, λοιπόν, τώρα έχω το εξής. Θέλω να δω λίγο την άσκηση 10-2-7, όσοι τη λύσανε. Όσοι τη λύσανε, λοιπόν, τη 10-2-7, από μόνοι τους, επαληθεύοντας αυτά που λέγαμε στη θεωρία, αυτό που χρειάζεται, μάλλον μπορούν να δουν και τη λύση, να δουν αν την κάνανε σωστά, αλλά
Το μόνο που χρειάζεται έτσι να σας επισημάνω την προσοχή, επειδή η λύση έτσι όπως έχει ανέβει δεν είναι αναλυτική. Αν κάποιος λοιπόν ήθελε να κάνει την άσκηση αναλυτικά, θα έπρεπε να του βγει, μάλλον του βγαίνει, ένας τύπος τέτοιος, ότι η ενέργεια του bit, εδώ, είναι γάμα τετράγωνο π και π δεύτερα. Αυτή είναι η ενέργεια του bit. Και το π βγαίνει ότι είναι ίσο με Q, ρίζα, του 1 πλην γάμα τετράγωνο, εδώ, προς 1 συν γάμα τετράγωνο, b διανύ. Αυτό το πράγμα. Και σου λέει, θέλω να ελαχιστοποιήσω αυτό εδώ. Πώς ελαχιστοποιείς αυτό εδώ, αφού αυτό εδώ είναι ο λόγος σήματος προς θόρυβο. Άρα πρέπει να κάνεις μέγιστο όλο αυτό. Άρα πρέπει να μεγιστοποιήσεις αυτό εδώ. Θέλω να μεγιστοποιήσω το 1 πλην γάμα τετράγωνο προς 1 και γάμα τετράγωνο. Αυτό θέλω να κάνω. Θέλω να βρω ποιο είναι το γάμα που μεγιστοποιεί αυτή την έκφραση. Πώς το κάνει, πώς βρίσκεται μέγιστα σε μία συνάρτηση. Λύνουμε παράγωγο ως προς αυτή τη μεταβλητή να είναι ίση με 0. Δηλαδή, λες ότι θέλω το d ως προς d γάμα όλου αυτού να είναι 0. Και λύνω ως προς γάμα. Αυτό. Αν το κάνουμε αυτό, για όσους το προχώρησαν ή αν δεν το προχώρησαν μπορούν να το κάνουν, να θυμηθούν λίγο από τα παλιά το πώς υπολογίζω παράγωγο, εδώ, να βρούνε, είναι παράγωγος κλάσματος ουσιαστικά, αλλά είναι με απλές παράγωγοι, να θυμηθείτε λίγο τα πολυώνυμα, πώς βγαίνει. Θα βγει στο τέλος, βρείτε με την Τετάρτη να τα πούμε αναλυτικά, για να μην χάσουμε χρόνο τώρα με υπολογισμούς, θα βγει αυτό. 2 γάμα τετράγωνο πλην 1 προς 1 και γάμα τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο. Θέλω αυτό να είναι 0. Αυτή είναι η παράγωγος. Άμα κάνετε αυτή την παράγωγο και κάνετε πράξεις και ομώνυμα και κάποιες κοινούς παράγοντες κλπ, βγαίνει αυτό. Πρέπει αυτό να είναι 0. Για να γίνει 0 αυτό, επειδή ο παρονομαστής δεν είναι 0, τι πρέπει, ούτε το dir είναι 0, τι πρέπει, το γάμα τετράγωνο πλην 1 να είναι 0. Άρα, το γάμα τετράγωνο πλην 1 είναι διαφορά παραγόντων, έτσι. Άρα είναι η γάμα πλην 1 επί γάμα συν 1 να είναι 0. Όμως, η άσκηση μου λέει, εδώ λοιπόν τι μπορεί να είναι, ή αυτό να είναι 1 ή αυτό να είναι πλην 1. Η άσκηση μου λέει όμως ότι το γάμα είναι κάτω από το 1. Άρα αυτό αποκλείεται. Γιατί δεν λέει μικρότερο ίσο το 1, λέει μικρότερο το 1, άρα αυτό αποκλείεται. Άρα το γάμα είναι πλην 1. Άρα εκεί για γάμα ίσον πλην 1 έχω ελάχιστο το σφάλμα στη μετάδοση των bit. Στην ανίχνευση των bit. Εντάξει. Πάλι η λογική είναι να ξεκινήσετε, να βρείτε το επ, να βρείτε το εq, να κάνετε τις πράξεις, το πόσο κάνει το ένα με το άλλο. Το ένα είναι συνέπεια του άλλου, γιατί ο ένας ο παλμός στην εκφώνηση είναι π του ταφ, ο ε, άρα έχει επ, ενώ ο άλλος ο παλμός, ο q του ταφ, είναι γάμα επί π του ταφ. Άρα η ενέργειά του είναι γάμα τετράγωνο επί π τετράγωνο, δηλαδή γάμα τετράγωνο επί επ. Άρα ο ένας έχει ενέργεια τέτοια και ο άλλος έχει γάμα τετράγωνο αυτή την ενέργεια. Γι' αυτό και μπορώ να βρω την ενέργεια του bit που είναι ο μέσος όρος αυτών των δύο. Είναι η ενέργεια του πρώτου, νάτι, και η ενέργεια του δεύτερου, νάτι, δια 2. Και τα βάζεις κάτω και κάνεις πράξεις, βγάζεις ομώνυμα και γίνεται, υπολογίζεις όλο αυτό. Υπολογιστικό μεν, αλλά όχι κάτι το πολύ ιδιαίτερο, γιατί έχει παραγωγούς με απλές πολυονυμικές συναρτήσεις, απλές, με ύψωση σε δύναμη μέχρι το τετράγωνο, απλά είναι πηλίκο.
Λοιπόν, αυτές οι δύο οι ασκήσεις που με ενδιαφέρει τώρα να δούμε, που είναι απλές, αλλά είναι σύντομες μάλλον, όχι απλές, είναι σύντομες, αλλά έχουν νόημα έτσι, για να καταλάβουμε λίγο και τον τρόπο που δουλεύει το σφάλμα, πώς υπολογίζει το σφάλμα με πολλά σύμβολα, είναι η 16-3. Η 16-3 λοιπόν λέει το εξής. Λέει, έχω μια διαδική πηγή, εκπέμπει δεδομένα με ρυθμό, ο οποίος είναι 400.000 PPS. Εντάξει, bit per second. Και χρησιμοποιώ PAM με 2, 16 διαφορετικά πράγματα και 32 επίπεδα. 3 διαφορετικές περιπτώσεις. Να υπολογίσετε την ισχύ του σήματος που απαιτείται για να μεταδώσω, καθώς και το ελάχιστο εύρος ζώνης σε κάθε περίπτωση, εάν ο θόρυβος είναι 10 στην πλην 8. Θυμίζω ότι το φάσμα του θορύβου είναι, επειδή είναι λευκός προσθετικός, είναι η δεύτερα. Άρα το νι είναι 2 επί 10 στην πλην 8, όπου χρειαστεί στους τύπους. Λοιπόν, τι κάνω εδώ. Χρησιμοποιώ τους έτοιμους τύπους που έβγαλα και έδειξα σήμερα, οι οποίοι θα δίνονται σε τυπολόγιο. Απλά θα πρέπει να τους έχετε στο μυαλό σας. Δηλαδή, σου λέει, έχω έναν τύπο, να το δείξουμε λίγο, για να είναι πιο εύκολο κατανοητός. Να το. Είναι αυτός εδώ ο τύπος. Νάτος. Δηλαδή, το μέσο σφάλμα που έχω στην περίπτωση που είναι, αυτή είναι η PAM, με μη επίπεδα. Το μέσο σφάλμα δίνεται από αυτήν εδώ τη σχέση. Είναι 2, μη μειον 1 προς μη, επί Q, όλα τα υπόλοιπα. Τι έχω. Η άσκηση μου λέει ότι εγώ θέλω το σφάλμα μου, αυτό εδώ το σφάλμα, εδώ, εκτός από το ότι ο θόρυβος είναι 10 στη μείον 8, η εκφώνηση λέει ότι ο ρυθμός σφάλματος bit, προσοχή, ο ρυθμός σφάλματος bit είναι, θέλω να είναι το πολύ 10 στην πλην 6 bit. Αν έρθετε εδώ και δούμε τους τύπους, το σφάλμα που υπολογίζω εδώ, το error, η πιθανότητα σφάλματος, δεν είναι σε bit, είναι σε σύμβολο. Άρα, αν υπολογίσω εγώ αυτό, γιατί όλα τα άλλα τα έχω από τον τύπο αυτόν, θα πρέπει μετά να μπορέσω να χρησιμοποιήσω τον ρυθμό σε bit. Δεν μπορώ να βάλω αυτό κατευθείαν. Δηλαδή, έχω τον τύπο αυτόν εδώ. πι μη ίσον 2 επί μη μειον 1 μη Q 6 λογάριθμος 2 μη προς μη τετράγωνο πλην 1 επί μπι δια νη. Εδώ. Εντάξει, αυτός είναι ο τύπος. Ξέρω, εδώ, αυτό είναι. Τι μου λέει η άσκηση. Μου λέει ότι εγώ χρησιμοποιώ διάφορες τιμές του PAM. Άρα το μη το ξέρω. Το μη το γνωρίζω. Μου το δίνει. Άρα το ξέρω το μη. Δεν έχω πρόβλημα. Τι άλλο ξέρω. Ξέρω το σφάλμα σε bit. Δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω εδώ. Ναι, αλλά αυτό που είδαμε σήμερα είναι ότι το σφάλμα σε bit είναι αυτό
του συμβόλου, διαλόγ 2 μη. Άρα από εδώ μπορώ να βρω αυτό. Πώς? Να το. Άρα το έχω και αυτό. Το έχω και αυτό. Αυτό το έχω. Το έχω και αυτό. Μου το δίνει. Τι μπορώ να βρω από αυτόν εδώ τον τύπο? Μπορώ να βρω το εB. Τι είναι αυτό? Ενέργεια bit. Τι μου ζητάει? Μου ζητάει ισχύ. Εγώ γνωρίζω ότι από τους τύπους η ισχύς είναι rate επί ενέργεια του bit. Αυτό λέει ότι οι τύποι που έχουμε κάνει. Το rate επί την ενέργεια του bit. Αυτή είναι η ισχύς. Αν εγώ υπολογίσω λοιπόν την ενέργεια του bit και έχω και το rate, τι μου λέει για rate? 400.000 kbps είναι το rate. Άρα, αν καταφέρω και υπολογίσω αυτό το έχω, αν κάνω πολλαπλασιασμό, βρήκα και αυτό. Δεν με νοιάζει να μπορέσει να το υπολογίσει κάποιος, ενώ δεν μπορεί να το υπολογίσει κάποιος με το κεφάλι, γιατί υπάρχει αυτή εδώ η συνάρτηση, η Q. Γιατί τώρα εσύ πρέπει να λύσεις ως προς εB, άρα πρέπει να κάνεις αντίστροφο Q. Το αντίστροφο Q δεν υπάρχουν πίνακες, πρέπει να κάνεις ολόκληρη ιστορία. Αλλά με υπολογιστή μπορείς να το λύσεις. Θέλω να καταλάβουμε όμως τη λογική. Το μέσο σφάλμα του συμβόλου δίνεται από αυτό εδώ στην περίπτωση που έχω μια πολλαπλή PAM. Αν εμένα μου βάλει κάποιος προδιαγραφές ότι εγώ έχω συγκεκριμένο θόρυβο με συγκεκριμένο σφάλμα και συγκεκριμένο rate, θα μπορούσα να υπολογίσω από αυτόν εδώ τον τύπο ποια είναι η ενέργεια σε bit που χρειάζομαι. Άρα, μπορώ και υπολογίζω την ενέργεια σε bit και από αυτήν μπορώ να υπολογίσω και την ισχύ που απαιτείται. Θα ανεβάσω στο eClass τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να λύσει κάποιος την άσκηση αυτή. Ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να λύσει κάποιος την άσκηση αυτή, και θα προσπαθήσω λίγο απλά να το κάνω λίγο μεγαλύτερο εδώ, για να είναι λίγο πιο εύκολο να το δει. Εδώ. Έχω φτιάξει λοιπόν μία συνάρτηση, η οποία παίρνει τον αριθμό των επιπέδων, το θόρυβο που έχεις σαν προδιαγραφή, το rate που έχεις σε bit και το τι σφάλμα μέγιστο θέλεις να βάλεις σε bit πάλι. Και σου επιστρέφει όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, σου επιστρέφει την ισχύ, το ελάχιστο bandwidth που ζητάει, την ενέργεια του bit, την ενέργεια του παλμού και την μέση ενέργεια των παλμών. Οι τύποι είναι ίδιοι. Άρα, με αυτόν τον τύπο μπορώ εγώ να βρω με αντίστροφη συνάρτηση, γι' αυτό λέω δεν μπορεί να υπολογιστεί με το χέρι, το επ. Από τη θεωρία που κάναμε, η μέση ενέργεια παλμών δίνεται από αυτήν εδώ τη σχέση. Η κανονικοποιημένη ως προς το πόσα bit κουβαλάει το σύμβολο είναι η ενέργεια του bit και μετά είναι εύκολο, το SI είναι εB επί RB, βρίσκω, ενώ το bandwidth είναι πάντοτε το rate διά πόσα bit κουβαλάω στο κάθε σύμβολο. Άρα, εάν τρέξουμε αυτό το προγραμματάκι, εδώ, copy, και το κάνουμε ένα paste, μισό λεπτό, να το τρέξουμε, εδώ,
Μένα μου λέει αυτός ότι θέλω να υπολογίσω για 16, με θόρυβο S0, ο οποίος είναι 10 στην πλήν 8, με σφάλμα μέγιστο, το οποίο θέλω να είναι 10 στην πλήν 6, και με ταχύτητα δεδομένων ρυθμό μετάδοσης 400.000. Να το μεγαλώσω λίγο για να φαίνονται και τα fonts. Ας το μεγαλώσω λίγο ακόμα. Ωραία. Εδώ δεν χρειάζεται τόσο zoom. Ωραία. Άρα, αν το τρέξω αυτό, μου βγάζει τα αποτελέσματα και μου λέει ότι για να πετύχεις αυτή τη μετάδοση που θέλεις, με 16 PAM, με θόρυβο που είναι 10 στην πλήν 8, με 10 στην πλήν 6 ελάχιστο σφάλμα και 400 kbps μετάδοση, η ενέργεια του bit που πρέπει να έχεις είναι 4,5 επί 10 στην πλήν 6, η ισχύς είναι 1,79 και το bandwidth είναι, επειδή κουβαλάς με 16 4 bit ανά παλμό, είναι το 1 τέταρτο, άρα είναι 100 kB. Εντάξει. Αν εγώ τώρα θέλω να στείλω παραπάνω, αντί για 16, να χρησιμοποιήσω 32, κοιτάξτε η ενέργεια, η ισχύς πόσο γίνεται, 5,66. Πόσο ήταν πριν? 1,79, 1,8. Είναι λογικό. Αυτό που λέγαμε στη θεωρία, όσο παραπάνω σύμβολα θες να στείλεις με την PAM, τόσο μεγαλύτερη ισχύ χρειάζεσαι. Εντάξει, το bandwidth όμως δεν αλλάζει. Γι' αυτό και επειδή κουβαλάς περισσότερα bits σε κάθε παλμό, έχεις μικρότερη απέτηση αν θες να κρατήσεις σταθερό το rate. Αυτό λοιπόν, και ανάλογα με τους τύπους που δίνει το βιβλίο, μπορώ να υπολογίσω και πόσο είναι η ενέργεια του παλμού, 2 επί 10 στην πλήν 7, και πόσο είναι η μέση ενέργεια των παλμών, 7 επί 10 στην πλήν 5. Γιατί είναι διαφορετική η ενέργεια του παλμού με τη μέση ενέργεια των παλμών? Γιατί στην PAM ο κάθε παλμός έχει διαφορετικό πλάτος, έτσι. Άρα, κατά μέσο όρο, η ενέργεια όλων των παλμών είναι 7 επί 10 στην πλήν 5. Του συγκεκριμένου που χρησιμοποιώ και χτίζω όλους τους άλλους, 3, 5, 7, 9, 11 π του ταφ, είναι 2 επί 10 στην πλήν 7. Το bit είναι 1,4 επί 10 στην πλήν 5. Εντάξει. Οπότε, η λογική σε αυτή την άσκηση, παρόλο που δεν λύνεται με το χέρι, θα μου πεις γιατί χάνεις χρόνο, τι λες, την κάνω και θα ανεβάσω και το προγραμματάκι αυτό, γιατί είναι ένας ωραίος τρόπος να δείτε πρακτικά, όταν θέτω κάποιες προδιαγραφές στη μετάδοσή μου, πόσα επίπεδα θέλω να έχει, ποιο είναι το ελάχιστο θόρυβος, ποιο είναι το rate που έχω. Να καταλάβουμε λίγο το τι αποτελέσματα παίρνω, πώς μπορώ να τα εξηγήσω αυτά τα αποτελέσματα και τι είναι αυτά που βάζω σε κάθε τύπο. Δεν είναι απαραίτητο πάντα όλες οι ασκήσεις να λύνονται με το χέρι. Έτσι, σαν μηχανικοί μπορούμε να λύσουμε ασκήσεις και με τον υπολογιστή. Αυτή, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι μια άσκηση η οποία λύνεται με τη βοήθεια του υπολογιστή. Θα πρέπει να ξέρουμε όμως πώς βρίσκω το εB. Τι σημαίνει όταν μου λέει η προδιαγραφή αυτός ότι έχω το rate θέλω να είναι 400.000, είναι 400.000 ανά bit. Όταν εγώ πρέπει να υπολογίζω εδώ πέρα με αυτόν τον τύπο που μου δίνει η θεωρία το σφάλμα ανασύμβολο, δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω μόνο του. Πρέπει να το κάνω ανά bit. Γιατί αυτό μου δίνει. Άρα κάπως πρέπει να προσέχω τι είναι αυτά που μου δίνει και τι είναι αυτά που παίρνω. Λοιπόν, αυτή είναι η 16.3. Η ίδια λογική είναι και η 16.4 με διαφορετικούς τύπους. Ακριβώς το ίδιο έχω αυτή τη λύση που είναι για την 16.4. Δηλαδή πάλι υπολογίζει και για διάφορες τιμές επιπέδων, συμβόλων, σου βγάζει τα αποτελέσματα. Οπότε θα τα ανεβάσω να το τρέξετε, απλά να δείτε τα αποτελέσματα. Η 10
16-8. Η 16-8. 16-8. Πολύ απλή, πολύ γρήγορη άσκηση. Η άσκηση 16-8 λέει το εξής. Να χρησιμοποιήσετε την προσέγγιση των εξισώσεων για την 16 PSK και να συγκρίνετε με τη 16 QAM. Ναι. Να συγκρίνετε αυτές τις δύο, να τις συγκρίνουμε και να λέμε και να υπολογίσουμε πόσα δεσιμπέλ απώλειας του λόγου εB διανύει προκαλεί η PSK, η 16 PSK, σε σχέση με τη 16 QAM. Σύγκριση λοιπόν δύο διαμορφώσεων με 16 και οι δύο σύμβολα. Ο τύπος που λέει για την QAM από το βιβλίο μέσα, ο οποίος θα δίνεται, είναι αυτός. Αυτός. Ο τύπος για την PSK είναι αυτός. Για την 16 PSK. Αυτοί οι δύο είναι. Το επιβεβαιώνω. 16 PSK στην... μισό λεπτό. Η QAM είπαμε ότι είναι 3 επί Q, 4 πέμπτα... Συγγνώμη, λάθος έκανα. Αυτή είναι η QAM. Ανάποδα τα έχω γράψει. Η QAM είναι 4 πέμπτα εB είναι 0, αυτή εδώ. Και η PSK είναι αυτή. Αυτή εδώ. Η μία είναι λοιπόν 5 έκτα, η άλλη, και κατά τα άλλα είναι το ίδιο, λέει αγνοήστε, λέει, αυτούς τους συντελεστές που έχουν μπροστά. Οπότε, η μία έχει μέσα στη ρίζα το 5 δέκατα έκτα, η άλλη έχει μέσα το 4 πέμπτα. Θέλω να τα συγκρίνω. Για να συγκρίνω λοιπόν αυτές τις δύο τιμές, χρειάζεται να συγκρίνω μόνο αυτά που είναι μέσα στο υπόριζο. Το ένα είναι 5 δέκατα έκτα, εB είναι 0, το άλλο είναι 4 πέμπτα, εB είναι 0. Άρα αυτά δεν με επηρεάζουν, είναι τα ίδια. Άρα, αυτό που χρειάζεται να κάνω είναι να υπολογίσω τον λόγο 4 πέμπτα, που είναι της QAM, προς 5 δέκατα έκτα. 4 πέμπτα προς 5 δέκατα έκτα. Μας κάνει αυτό, 64 προς 25, αλλά εμένα μου λέει να το βρω σε dB. Άρα, σε dB η διαφορά τους είναι 10, λογάριθμος 10, του 64 δια 25, το οποίο είναι περίπου 4 dB. Δηλαδή, τι λέει αυτός? Ότι θέλω για την QAM 4 dB, η QAM θέλει 4 dB περισσότερη ισχύ σήματος, 4 dB περισσότερη ισχύ σήματος θέλει η QAM, για να έχει το ίδιο σφάλμα με την PSK. Άρα, όταν υπάρχει άσκηση που εδώ θέλει να συγκρίνουμε, για παράδειγμα, δύο διαφορετικές διαμορφώσεις όσον αφορά
την απαιτούμενη ισχύ ώστε να έχουν την ίδια απόδοση σε σφάλματα, το μόνο που κάνω είναι να διαιρώ αυτά εδώ τα υπόριζα μέσα. 4/5 η QAM προς 5/16. Πόσο περισσότερο θέλει η QAM σε σχέση με την PSK? Κάνω τη διαίρεση, 10 φορές λογάριθμος αυτό, άμα κάνω τις πράξεις, 64 δια 25 με το λογαριθμό και πολλαπλασιάζω με 10, είναι 3,90 κάτι, είναι 4 dB. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θέλω πάνω από διπλάσια, η διπλάσια είναι τα 3 dB, πάνω από τη διπλάσια ισχύ σήματος, για να μπορέσουν αυτές οι δύο, η QAM και η PSK, να έχουν την ίδια απόδοση όσον αφορά τα σφάλματα. Με την ίδια λογική θα μπορούσε, ας πούμε, να ζητηθεί μια άσκηση, όχι 16 PSK και 16 QAM, δύο άλλες που σας δίνει τους τύπους. Εσείς κοιτάτε να δείτε που διαφέρουν και ουσιαστικά είναι η διαίρεσή τους. Απλά να θυμάστε ότι πρέπει να γίνει σε dB.